Η ανακύκλωση των υπολειμμάτων του φυτού της Ποσειδονίας συμβάλλει στην καθαρότητα των ακτών, καθώς και στη βιώσιμη ανάπτυξη. Τα φύλλα της Ποσειδονίας είναι πλούσια σε αμινόξεα, τα οποία προσφέρουν φυτοπροστασία, θρέψη και ενδυνάμωση του ριζικού συστήματος των φυτών. Με την ανακύκλωση και την επεξεργασία τους, προσφέρουμε ένα φυσικό βιοδιεγέρτη στη γη σου. Ήξερες ότι από οργανικά, καθαρά, πράσινα υπολείμματα μπορεί να παραχθεί το βιολογικό εδαφοβελτιωτικό Ασέα Compost? Είναι η αποστολή από την Ασέα Βιοενέργεια.